Φωνάζω alt, βρε, αθεματισμένε, δεν ακούς. Τι βαράει, καλέ. Μη μιλάς, ρε. Τι βαράει, καλέ. Ούλου βαράει, βαράει, βαράει. Ρε, μη μιλάς, είπα. Τι βαράει, καλέ. Ούλου βαράει, βαράει, βαράει. Ρε, δεν ακούς, μη μιλάς. Τι βαράει, καλέ. Ούλου βαράει, βαράει, βαράει. Κυρίες, κύριοι, αγαπητά μου παιδιά, καλησπέρα, πέρα ως πέρα. Ούλου βαράει, βαράει, βαράει. Μη μιλάς, ρε. Τι βαράει, καλέ. Όλου βαράει, βαράει, βαράει. Καλώς ήρθατε στην κωμωδία, ο Καραγκιόζης Πρωθυπουργός. Όλου βαράει, βαράει, βαράει. Μη μιλάς, ρε. Τι βαράει, καλέ. Όλου βαράει, βαράει, βαράει. Απόψε θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Όλου βαράει, βαράει, βαράει. Μη μιλάς, ρε. Τι βαράει, καλέ. Όλου βαράει, βαράει, βαράει. Λοιπόν, κολλητήρι, άμα είσαι φρόνιμος, μόλις τελειώσει η παράσταση, θα πάμε να σου πάρω 10 καλαμάκια. Ωραία, μάνα μου, 10 καλαμάκια. 10 καλαμάκια πλαστικά. Να πιεις ό,τι θες. Τι να πιω, ρε μπαμπάκο, εγώ πεινάω, σου λέω. Έλα, ρε που πεινάς, αφού φέτος αποφασίσαμε να κάνουμε διακοπές και να μαζέψουμε λεφτά. Αλήθεια, μπαμπάκο, και πού θα κάνουμε διακοπές? Στο κρέας, το ρύζι, το γάλα, το τυρί. Τι ώρα είναι, ρε μπαγάσα, δεν θα πας σχολείο? Όχι. Γιατί? Έτσι, δεν μ' αρέσουν τα γράμματα. Τι βαράει, καλέ, όλου βαράει, βαράει, βαράει. Άκου, δεν του αρέσουν τα γράμματα. Και τι θα γίνεις, ρε, όταν μεγαλώσεις? Party animal. Τι? Party animal. Πάρτι, animal, hey animal. Τι βαράει, καλέ, όλου βαράει, βαράει, βαράει. Μη μιλάς, ρε. Τι βαράει, καλέ, όλου βαράει, βαράει, βαράει. Ρε, μη μιλάς, είπα. Τι βαράει, καλέ, όλου βαράει, βαράει, βαράει. Πήγαινε μέσα. Όλου βαράει, βαράει, βαράει. Άκου, πάρτι, animal. Όταν εμείς ήμασταν πάρτι, animal, αυτό ήταν αγέννητος. Τι βαράει, καλέ. Μη μιλάς, ρε. Όλου βαράει, βαράει, βαράει. Πολιτήρι, θα έρθω μέσα. Α, εδώ είσαι, Καραγκιόζ, και σε ήθελα. Καλώς το χατζατζάρι. Τι είσαι, Καραγκιόζ, δεν σε βλέπω καλά. Μου φαίνεσαι χλώμος, μήπως να πας να σε δει κανένας γιατρός. Πήγα, ρε χατζατζάρι. Και τι σου είπε ο γιατρός? 50 ευρώ, παρακαλώ. Όχι, τι είχες, εννοώ. 20 ευρώ. Ρε εσύ, τι πρόβλημα είχες, θέλω να μάθω. Μου έλειπαν 30 ευρώ. Α, καλά. Δεν μου λες, Καραγκιόζ, ήπιες καφέ, έφαγες πρωινό? Τι να φάω? Πρωινό. Γάλα, ψωμί με βούτυρο και μέλι, κανένα αυγό. Τι είναι αυτό, βρε? Αυγό και το τσούκρισα. Όλου βαράει, βαράει, βαράει. Μη πετάγεσαι, ρε. Τι βαράει, καλέ. Κολλητήρι, θα έρθω μέσα. Τι πρωινό, ρε χατζατζάρι. Εδώ δεν έχουμε για μεσημεριανό. Καλά, δεν έκανε τίποτα η Αγλαία σήμερα? Τίποτα. Μα και χθες τίποτα έκανε. Έκανε μπόλικο για να βολευτούμε 2 μέρες. Τόση φτώχεια, βρε Καραγκιόζ. Άστα να πάνε, χατζατζάρι, για να καταλάβεις. Τα Χριστούγεννα έκανα δώρο στο κολλητήρι 2 μπαταρίες και έβαλα σημείωμα. Το παιχνίδι δεν περιλαμβάνεται στη συσκευασία. Το κακόμοιρο το παιδί. Τουλάχιστον κέρδισε το φλουρί. Ποιο φλουρί? Στη Βασιλόπιτα. Δεν την κόψατε τη Βασιλόπιτα? Ως, και τη Βασιλόπιτα την κόψαμε και τη Γαλοπούλα την κόψαμε και τους κουραμπιέδες τους κόψαμε. 3 χρόνια τώρα. Κατάλαβα. Τι να κάνω, ρε χατζατζάρι, αφού τόσους μήνες είμαι άνεργος. Άνεργος ή Καραγκιόζ, που έχεις κάνει τόσες δουλειές. Φούρναρης, γιατρός,
δήμαρχος Ψαράς. Πάνε αυτά που ήξερες, Χατζατζάρη. Τώρα πια ακόμα και ο Καραγκιόζης είναι άνεργος. Είναι αλήθεια. Η ανεργία έχει φτάσει στο ζενίθ. Σε μένα το λες. Μόνο στο δικό μου το σπίτι είμαστε 10 που δεν δουλεύουμε. 10. Ναι, άκου. Εγώ δεν δουλεύω. Η Αγλαία δεν δουλεύει. 2 λοιπόν. Ποιος άλλος δεν δουλεύει? Η τηλεόραση, το βίντεο, η κουζίνα, το ψυγείο, η τοστιέρα, ο αποχυμωτής, η καφετιέρα και το πλυντήριο. Σύνολο 10. Πού καταντήσαμε, Καραγκιόζη? Γέμισε παντού, ενώ χειροδανιστήρια. Όλοι πουλάνε τα χρυσαφικά τους. Σε μένα το λες. Εγώ πήγα πρώτος και τα πούλησα. Είχε η Αγλαία χρυσά? 2 δόντια. Και έμεινε φαφούτα. Ναι, αφού τώρα μιλάει με στο σπίτι και μπερδεύομαι. Νομίζω ότι έχει έρθει επίσκεψη ο Γεωργίου. Που καταντήσαμε. Αυτοί στη Βουλή να παίρνουν 8.000 το μήνα. Πόσα παίρνουν? 8.000 το μήνα. Τι λένε, Χατζατζάρη? Δηλαδή για να ψηφίζουν για μας βασικό μισθό 400 ευρώ, τους δίνουμε και 8.000 από πάνω. Και λοιπόν το αποφάσισα. Θα κατέβω στις εκλογές. Θα ιδρύσω δικό μου κόμμα και θα βάλω για πρωθυπουργός. Εσύ, με τι προσόντα, Καραγκιόζη? Εσύ δεν έχεις πάει καν σχολείο. Καλά πλάκα μου κάνεις, εγώ δεν έχω πάει σχολείο. Ναι, και σε ποια τάξη πήγες? Σε όλες. Πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, μεσημέρι έφυγα. Δεν άντεξα. Δεν ακούω τίποτα. Θα βάλω για πρωθυπουργός και άμα βγω, εσύ θα είσαι ο κυβερνητικός διπρόσωπος. Δηλαδή? Θα τα λες μία έτσι, μία αλλιώς. Όπως κάνουν όλοι. Στο κάτω-κάτω, αν δεν βγω πρωθυπουργός, θα γίνω βουλευτής. Τι λες, Καραγκιόζη, εσύ βουλευτής? Ναι ρε Χατζατζάρη, πού είναι το παράξενο? Εδώ πλέον ο κάθε Καραγκιόζης βγαίνει βουλευτής. Και δεν θα βγει ο Καραγκιόζης original. Μπράβο! Δηλαδή το αποφάσισες, θα είσαι υποψήφιος στην Αθήνα? Από το να είμαι υποψόφιος από την πείνα. Λοιπόν, άρχισε να κάνεις την καμπάνια. Ταν, ταν, ταν. Δεν είπα την καμπάνα, βρε αναθεματισμένε. Ούλου βαράει, βαράει, βαράει. Μην πετάγεσαι, ρε. Τι βαράει, καλέ? Κολλητήρι, θα έρθω μέσα. Ρε εσύ, είπα να κάνεις την καμπάνια. Δεν είπα να κάνεις τη σαμπάνια, βρε. Ούλου βαράει, βαράει, βαράει. Ρε μην πετάγεσαι, λέμε. Τι βαράει, καλέ? Κολλητήρι, θα έρθω μέσα. Ρε εσύ, είπα να κάνεις την καμπάνια τη διαφημιστική. Δηλαδή? Να βγεις στους δρόμους και να διαφημίζεις το κόμμα μας. Α, και πώς θα λέγεται το κόμμα μας, Καραγκιόζη? Πρέπει να βρούμε ένα όνομα που να εκφράζει εμάς και τους περισσότερους Έλληνες. Δηλαδή, πώς θα λέγεται? Λόρδα. Λαϊκός Ορθόδοξος Δημοκρατικός Αγώνας. Πώς σου φαίνεται? Πολύ ωραίο, Καραγκιόζη μου, και πολύ εύστοχο. Έλα, έλα μαλαγάνα, άσε το γλύψιμο και πιάσε δουλειά. Άρχισε να διαφημίζεις το κόμμα μας. Εγώ πάω μέσα να βάλω τα καλά μου. Ακούσατε, ακούσατε, Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, Έλληνες και Οθωμανοί. Το νέο κόμμα με ηγέτη τον Καραγκιόζη Καραγκιοζόπουλο είναι γεγονός. Ψηφίστε Λόρδα και τέρμα η Λόρδα. Γιατί Λόρδα είναι, θα περάσει. Λόρδα και ξερό ψωμί, αγαπητοί συμπολίτες. Λόρδα θα λύσει όλα σας τα προβλήματα. Λόρδα, αγαπητοί ψηφοφόροι, για την οικονομία, την τρομοκρατία, την ανεργία, την ισχυαλγία και την ημικρανία. Λόρδα! Μαυρίσμα που θα φάει.
Καλώς το νιόνιο. Ω, τι κάνεις τζόγουλα μου. Καλά σε. Καλά με. Η Αγλαία ωραία τι κάνει. Καλά ναι. Το κολλητήρι. Καλά ναι. Για να δω ρε νιόνιο. Περίεργο. Τι ψάχνεις. Το κουμπί για το έκο. Τι έκο. Προς το παρόν τίποτα δεν έχεις, αλλά αν συνεχίσεις να τα λες όλα 4 φορές, θα έχεις ένα μαυρισμένο μάτι. Όλο βαράει. Μην πετάγεσαι ρε. Τι βαράει καλέ. Κολλητήρι θα έρθω μέσα. Ωραίο φράγκο Καραγκιόζη, που το έραψες. Στο βήμα της Κυριακής. Λοιπόν, ποιος καλός άνεμος έφερε προς τα δω. Τα μάθα τα καλάματα τα τζογούλα μου και ήρθα να σε βρω. Καλά έκανες ψυχής μου. Ναι, αλλά για να σε ψηφίσω Καραγκιόζο μου, πρέπει να μου υποσχεθείς ότι θα μου έβρεις δουλίτσα, να έχω κι εγώ ένα εισόδημα. Αυτό είναι πανεύκολο νιόνιο μου. Και για να μην κουράζεσαι, δεν θα σου βρω δουλειά. Θα σου βγάλω επίδομα τυφλού. Μα δεν είμαι τυφλός, Τζόγια μου. Βλέπω. Ναι, αλλά από πού είσαι, νιόνιο μου? Από τη Ζάκυνθο. Στη Ζάκυνθο έτσι είναι οι τυφλοί. Βλέπουν. Η Ζάκυνθος έχει παράδοση στους τυφλούς. 400 Ζακυνθινοί έπαιρναν επίδομα τυφλού μέχρι πέρσι. Είναι απλό. Θα προσποιηθείς τον τυφλό. Ό,τι και να σε ρωτάει η Επιτροπή, θα λες συν 2. Για πάμε μια πρόβα. Πόσα είναι αυτά? Συν 2. Νιονιό, τον τυφλό είπαμε να κάνεις, όχι τον ηλίθιο. Άστο, δεν μου λες, μπορείς να κάνεις τον κουτσό. Ναι, Τζόγια μου, και βέβαια μπορώ. Για να σε δω. Αυτός είναι κουτσός με μοροίδες. Μπορείς να κάνεις απλά τον κουτσό. Ωραία, σε ρωτάει η Επιτροπή, πόσα χρόνια κουτσένεις? Συν 2. Ας το νιόνιο, δεν βλέπω να παίρνεις επίδομα. Θα σε βάλω στο δημόσιο. Ω ψυχή της ψυχής μου, και πώς θα γίνει αυτό? Δεν πρέπει να δω εξετάσεις? Θα φροντίσω εγώ να είναι η Επιτροπή μιλημένη, να σου βάλουν εύκολες ερωτήσεις. Δηλαδή? Για παράδειγμα, ποια είναι η πρωτεύουσα της Ελλάδας? Τι? Α, κατάλαβα. Ένα τρίκυκλο πόσες ρόδες έχει? Τι? Πόσα δάχτυλα έχουμε στο κάθε μας χέρι? Τι? Α, εσύ θες βοήθεια. Ποια είναι η πρώτη συλλαβή της λέξης τείχος? Νιόνιο, είσαι τελείως ηλίθιος. Θα σε κάνω υπουργό υγείας. Είσαι ευχαριστημένος, μπουμπούκο μου. Ναι, σκέψη χίτσι ψυχής μου. Άντε, φεύγω τώρα. Πάω να κάνω μια καντάδα, να πω μια κατσονέτα σε μια σινιωρίνα. Ωραία, εξασφαλίσαμε την πρώτη ψήφο. Στις εκλογές στο Καραγκιόζη θα κοτώ, την ψήφο μου θα ρίξω. Καλώς το μορφωνιό. Είδα κι εγώ μια μύτη να έρχεται, τελικά είχε και άνθρωπο από πίσω. Άσε με Καραγκιόζη, έτσι και με πιάσεις από τη μύτη, θα σκάσω. Λογικό είναι, θα σου κλείσω τον κεντρικό αεραγωγό. Ουίτ, θα το πω στη μαμά μου.
Να το πεις στη μαμά σου, αλλά να της πεις να με ψηφίσει κιόλας, γιατί κατεβαίνω στις εκλογές. Πολύ ευχαρίστως να της το πω, καραγκιόζη μου, και θα σε ψηφίσω κι εγώ. Ωραία. Αλλά για να το κάνω, θέλω να μου βρεις δουλειά. Αυτό είναι πανεύκολο, μορφωνιέ. Θα σε βάλω στο Μετροπόντικα. Θα κάνεις τράψη με τέτοιο εργαλείο. Κανονικό γεωτρύπανο. Όχι, δεν θέλω στο Μετροπόντικα. Θέλω μια δουλειά που εγώ να μην δουλεύω καθόλου και να δουλεύουν οι άλλοι. Να παίρνω τα πιο πολλά λεφτά, να γίνεται ό,τι λέω εγώ και στο τέλος να με θεωρούν και ήρωα. Ωραία, θα σε κάνω συνδικαλιστή. Συνδικαλιστή, τι είναι αυτό? Καλά, άστο. Θα σε κάνω γραμματέα μου. Γραμματέα σου? Ναι, να μου κανονίζεις τα meeting. Ή θες να σε κάνω αρχηγό της αστυνομίας να εξιχνιάζεις τα εγκλήματα? Να εξιχνιάζω τα εγκλήματα? Πώς? Ε, τι πώς. Έχεις μύτη εσύ. Μουίτ, θα το πω στη μαμά μου ότι ασχολείσαι συνέχεια με τη μύτη μου. Εντάξει, δεν θα ασχοληθώ πάλι με τη μύτη σου. Αν μη τι άλλο, έχεις τόσο ισχυρή προσωπικότητα που τα αστεία για τη μύτη σου είναι περιτά. Αλήθεια ρε μορφωνιέ, από πού είσαι? Από τη Μυτιλήνη. Πάλι τα ίδια. Φεύγω, καραγκιόζη, φεύγω. Να σου πω, θα με ψηφίσεις έτσι? Ναι, είπαμε. Γιατί ανησυχείς? Γιατί με αυτό το πράγμα εδώ μπροστά νόμιζα ότι ψηφίζεις μόνο Σιμίτη. Μουίτ, θα το πω στη μαμά μου. Ωραία, δύο στα δύο. Καλώς το Χατζατζάρι. Τι έγινε? Όλα καλά, Καραγιός. Έχεις ρεύμα. Απλήρωτο, το ξέρω. Ο κόσμος σε στηρίζει. Αυτό είναι ευχάριστο. Μη μιλάς όμως, Χατζατζάρι, γιατί ακούω να έρχεται κι άλλο ψηφαλάκι. Ω, Μελισσόμι, πού είσαι ρε, σαμπάρ. Καλώς τα μπάρμπα μου, καλώς το μπαρμπούλι μου. Γεια σου, θείε μου, θειούλη μου. Τι έμαθα, ρε, σαγάρ. Έγινες βουλευτής, υπουργός, πρωθυπουργός. Όχι ακόμα, μπάρμπα, ψήφους μαζεύω. Θα με ψηφίσεις? Για να σε ψηφίσω, ρε, θέλω κάποια ρουσφέτια. Ό,τι θες, μπάρμπα μου, λέγε. Γράφει. Γράφει. Του ξέρω το χωραφάκι που είναι 20 χιλιόμετρα από το Βοηδομάτι. Το θυμάσαι? Το θυμάμαι. Θέλω να έρθει ο Βοηδομάτης στο χωράφι μου. Εντάξει. Τι εντάξει? Γίνεται να περάσει ο ποταμός Βοηδομάτης από το χωράφι? Δεν είπα ποταμός Βοηδομάτης, είπα απλά ο Βοηδομάτης. Έστω. Χατζατζάρι, για κοίταξέ με στα μάτια. Εντάξει, ο Βοηδομάτης θα περάσει από το χωράφι μια βόλτα. Άλλο. Γράφει. Γράφει. Θέλω του χρόνου του πρωτάθλημα να του πάρει ο Πασιάνινα. Πανεύκολο. Τι λες, Καραγκιόζη, πώς θα γίνει αυτό? Τι πώς θα γίνει, ρε Χατζατζάρι, τι την έχω την παράγκα. Ναι, αλλά αυτή είναι η παράγκα του Καραγκιόζη, όχι των διαιτητών. Γιατί οι διαιτητές στην Ελλάδα τι είναι, Καραγκιόζηδες δεν είναι? Σωστά. Άλλο. Τέλους. Τέλους, το λόμεου. Θέλου. Θέλου, το λόμεου. Να καστρωθεί κατσίκα μου, Μαγδάλου. Μαγδάλου, το λόμεου. Ωραία, γιατί δεν τη ζευγαρώνεις? Τη ζευγαρώνω, αλλά δεν πιάνω το βρωμοθήλικο. Τότε γιατί δεν την καστρώνεις εσύ, τέτοιος τράγος που είσαι? Τι είπες, ουρί, θα σε μαυρίσω. Πού, στις εκλογές? Στο ξύλο. Όχι, μπάρμπα μου, αχ, μπάρμπα μου, να σου εξηγήσω, μπαρμπούλι, τέτοιος βλάχος ήθελα να πω, αχ, η πλατούλα μου, αχ, τα παΐδια μου, όλο βαράει, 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 αχ, τι βαράει καλέ, σιγά, μπαρμπούλι, θα μου χαλάσεις το φράκο, αχ, και θα μείνω άφρακος, αχ.
Άιντε ρε χαμένε! Εχαμένε! Που θες και να σε ψηφίσουν! Ούτε το μπάρμπας δεν σέβησε! Και θες να κάνεις κουμάντο στην Ελλάδα! Ζαγάρ! Ού Ζαγάρ! Πρρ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 
Αχ, πονάει η πλατούλα μου, πονάνε τα παίδια μου, πονάει ο σβέρκος μου. Έφαγες πολύ ξύλο, καημένε. Ξύλο. Τουλάχιστον έφαγα κάτι να ξεγελάσω την πείνα μου. Έλα. Δεν κάνει να σε δουν οι ψηφοφόροι σε αυτά τα χάλια. Άσε, Χατζατζάρη, τα αποφάσισα. Τέρμα η πολιτική. Γιατί? Γιατί πονάει ο σβέρκος μου από το ξύλο. Άσε που εγώ είμαι και φιλότιμος. Και από ό,τι κατάλαβα, φιλότιμο και πολιτική δεν πάνε μαζί. Μπορώ εγώ να κοροϊδεύω τον κόσμο. Ξανασκέψου το. Αύριο μεθαύριο μπορεί να γίνεις μεγάλος και τρανός. Κλέφτης, να μου λείπει. Εσύ θα είσαι εξαίρεση. Θα γίνεις τίμιος πολιτικός. Άρε, Χατζατζάρη. Ώρες λες κάτι πετυχημένα. Άκου, τίμιος πολιτικός. Αυτό είναι πιο αστείο και από το Έλληνας κάτω των 30 με δουλειά. Ρε, θα έχεις ό,τι επιθυμείς. Τιμές και δόξες. Τους μεγάλους πολιτικούς μάλιστα. Τους κάνουν μέχρι και γραμματόσιμο. Γραμματόσιμο, να μου λείπει. Μου φτάνει τόσο ξύλο που έφαγα. Το φτύσιμο τι να το κάνω, για επιδόρπιο. Πέρσου έξυπνα, θα βολευτείς. Τώρα από τη μια δεν έχεις και άδικο. Γιατί αυτοί ακόμα και στο κορυδαλό τρώνε και πίνουν τζάμπα. Απ' την άλλη, εμείς γεννηθήκαμε προβατάκια, Χατζατζάρη. Δεν κάνουμε εμείς για τη βολή των Ελλήνων. Βουλή λέγεται, Καραγκιόζη. Βολή, ξέρω εγώ τι λέω, βολή. Όσο αυτός ο λαός θα είναι σε κόμμα, εκεί μέσα θα είναι η βολή των Ελλήνων.